Καραμέρος Γεώργιος. Παρόν. Βλάχος Κωνσταντίνος. Γιαννακάκος Ηλίας. Εσκενάζη Σάρα. Μπούρας Βασίλης, τον οποίο το βλέπω. Προσπαθεί να πει η κυρία Σκενάζη. Ναι, κύριε. Κούκουζας Πέτρος. Παρόν. Μπόγδανος Σπυρίδων. Παρόν. Και ο κύριος Γιαννακάκος είναι προσπαθεί να συνδεθεί όμως. Εντάξει, ναι. Κανάρι Ντάλη Κυριακή. Παρόν εγώ, Πρόεδρε, απλώς είχα μια κλίση, εντάξει. Σας βλέπουμε κύριε Μπουρά. Μαρτίνη Σταματία Τίνα. Παρούσα. Καλησπέρα. Κουτσουβέλης Δημήτριος. Παρόν. Καρδέλης Επαμεινώντας. Παρόν. Πατούλη Σταυράκη Μαρίνα. Απούσα. Καρλατήρα Μαρία την βλέπουμε. Παρούσα. Σίμου Ειρήνη. Απούσα. Γιακολίου Μέρη. Μαγιάκης Ελευθέριος. Και Φράγκο Αφροδίτη. Έχουν σταλεί προσκλήσεις και με ηλεκτρονικό ταχυδρομείο σε όλους τους επικεφαλείς των παρατάξεων, καθώς και με ηλεκτρονικό μήνυμα σε όλους τους συναδέλφους της μειοψηφίας. Από ό,τι με έχει ενημερώσει εδώ η Γραμματεία του Δημοτικού Συμβουλίου. Επομένως, πρωτού ξεκινήσουμε, έχει ζητήσει μία δήλωση η κυρία Καρλατήρα. Κυρία Καρλατήρα. Ναι, κύριε Πρόεδρε, εμείς σαν Λαϊκή Συσπήρωση δεν θα συμμετέχουμε στη συνεδρίαση. Δεν θα προτείνουμε μέλος ούτε για τον Εκυπαδά, ούτε για την ΚΕΔΑ. Ωραία. Ευχαριστώ. Άρα αποχωρεί στο σημείο αυτό μετά τη δήλωσή της η κυρία Καρλατήρα. Ο κύριος Καραμέρος τώρα θα ξεκινήσουμε τις προτάσεις των παρατάξεων για τον Οργανισμό Κοινωνικής Πολιτικής και Αλληλεγγύης του Δήμου Αμαρουσίου, Αμαρισία Άρτεμις, και με τις προτάσεις που θα κάνετε, κύριε Καραμέρο, και όποια δήλωση έχετε να πείτε στους λοιπούς συμβούλους. Λοιπόν, κύριε Πρόεδρε, με την ευχή και την επιτροπή να λειτουργούν τα νομικά πρόσωπα του Δήμου μας με μεγαλύτερη αποτελεσματικότητα, με μεγαλύτερη συμμετοχή, με μεγαλύτερη διαφάνεια και στο επόμενο διάστημα, σε αυτό το δεύτερο μισό της θητείας της Δημοτικής Αρχής και της τρέχουσας Δημοτικής Περίοδου. Εμείς προτείνουμε και νομίζω ότι για το έργο των νομικών προσώπων και συζητάμε συχνά στο Δημοτικό Συμβούλιο, καλό θα ήταν να γίνουν και κάποιες ξεχωριστές συνεδριάσεις ενημέρωσης, δηλαδή δεν θα ήθελα να επεκταθώ τώρα. Γι' αυτό, για τον Μένο Κυπαδά, τους κυρίους Ηλία Γιαννακάκο και Σπύρο Μπόγδανο, με αναπληρωτές τον κύριο Δημήτρη Κουτσουβέλη και τον κύριο Πέτρο Κούκουζα, και από δημότες τον κύριο Γιάννη Γιαννέλα και τον κύριο Κυριάκο Χάγερ, με αναπληρώτριές τους την κυρία Αφροδίτη Δρίβα και την κυρία Παναγιώτα Ντάντα. Για τη ΔΕΚΕΔΑ, τον κύριο Κουτσουβέλη με αναπληρώτρια την κυρία Σκενάζη, και από δημότες τον κύριο Θοδωρή Καστανάκη με αναπληρωτή τον κύριο Κυριάκο Χάγερ. Δηλαδή έχουμε ουσιαστικά από την προηγούμενη σύνθεση και παρουσία μας στα δύο νομικά πρόσωπα μία αλλαγή, τον κύριο Χάγερ στη θέση της κυρίας Νιχωρίτη ως αναπληρωματικό λαϊκό μέλος στην ΚΕΔΑ. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τις προτάσεις σας. Παρόν, από ό,τι βλέπω, είναι και ο κύριος Μαγιάκης. Κύριε Μαγιάκη, καλησπέρα. Θα βλέπουμε παρόν και ο κύριος Μαγιάκης, ο οποίος μας έχει... Και εγώ τις προτάσεις, κύριε Πρόεδρε. Βεβαίως, ο κύριος Καρδέλης. Για τον Οκυπαδά, κύριε Πρόεδρε, και για τους πολίτες, τον κύριο Σωτήρη Νινάσιο, με αναπληρώτρια την κυρία Κοσκόρου Ειρήνη, και για την ΚΕΔΑ προτείνω τον προπονητή και μέλος, βάσει τόσο της Μαρουσιώτικης Κοινωνίας πολλά χρόνια και έχει προσφέρει στον αθλητισμό, τον Κώστα τον Βλαντή. Ευχαριστώ. Ο κύριος Μαγιάκης μας έχει στείλει ηλεκτρονικά τις προτάσεις του. Θα θέλαμε, κύριε Μαγιάκη, επειδή λειτουργεί και ως πρακτικό το οποίο θα απομαγνητοφωνηθεί και στην πορεία των παρατάξεων, να μας επαναλάβετε τις προτάσεις που έχετε κάνει και ηλεκτρονικά. Εντάξει.
Εντάξει, κύριε Πρόεδρε, ελπίζω να ακούγουμε. Μια χαρά ακούγεστε, μια χαρά. Ωραία. Λοιπόν, για μένα την ΚΕΔΑ τον κύριο Νίκο Καρούσο, με αναπληρωτή τον κύριο Γιώργιο Αναλυτή, για δε τον Οκυπαδά τον κύριο Γιώργιο Παϊλόπουλο, με αναπληρωτή την κυρία Χριστίνα Κιτσάκη. Ωραία. Έχουμε τις προτάσεις επομένως των παρατάξεων της μειοψηφίας. Έχουν προτείνει αυτή τη στιγμή 3 παρατάξεις, υποδεικνύουν τα πρόσωπα για Οκυπαδά και ΚΕΔΑ. Αποχώρησε η κυρία Χαρλατήρα. Δεν είναι σήμερα μαζί μας η κυρία Διαχολιού και η κυρία Φράγκου, παρά ότι έχουν νομίμως κληθεί ηλεκτρονικά και τους έχει σταλεί σχετική πρόσκληση για τη σημερινή συνεδρίαση. Επομένως, να μπούμε σε ψηφοφορία επί της προτάσεως... Κύριε Πρόεδρε, να κάνω μια πρόταση και επί της διαδικασίας βασικά, για να μην εξυπηρετούμε. Απευθυνόμενος προς τη μείζωνα αντιπολίτευση, θα ήθελα να υπάρξει μια συνένεση ως προς τα πρόσωπα, γιατί νομίζω ότι οι θέσεις είναι υπεραρκετές για όλους. Μια και έχει αποχωρήσει και δεν είναι παρούσα σήμερα η κυρία Διακολιού και έχει αποχωρήσει και ο συνδυασμός του ΚΚΕ. Οπότε θεωρώ ότι χωράνε όλοι για να υπάρχει μια πολυφωνία. Αν σε αυτό καταλήξουμε, νομίζω ότι μπορούμε να βρούμε τα ονόματα. Έχουν γίνει προτάσεις και από τον κύριο Καραμέρο και από τον κύριο Μαγιάκη και από εμένα. Ναι. Θεωρώ ότι και στα 2 αυτά όργανα μπορούμε να συμμετέχουμε από όλους τους συνδυασμούς. Δεν ξέρω, ας το σκεφτούν οι υπόλοιπες παρατάξεις και ας μιλήσουμε. Χειρεύουν θέσεις, δηλαδή... Κύριε Πρόεδρε, εσείς κύριε Καραμέρο, ότι έχετε προτείνει, ξέρω εγώ, 2 άτομα δημοτικούς συμβούλους. Εγώ δεν έχω προτείνει κανένα δημοτικό σύμβουλο. Έχετε προτείνει στον Οκυπαδά 2 άτομα, ξέρω εγώ, που είναι από πολίτες. Εκεί μπορεί να μπει ένας πολίτης, είτε από μένα είτε από τον κύριο Μαγιάκη. Αυτό το ίδιο συμβαίνει βέβαια και για το θέμα της ΚΕΔΑ. Στην ΚΕΔΑ συμμετέχετε, και καλά κάνετε και συμμετέχετε με δημοτικούς συμβούλους στην ΚΕΔΑ, αλλά και στους πολίτες όμως, πάλι 2 ονόματα, ένα όνομα μπορεί να μπει από τον ένα συνδυασμό ή από τον άλλον. Αυτό θέλω να πω. Κοιτάξτε, κύριε Γαρδέλη, φαντάζει λογικό αυτό που λέτε, όμως εδώ οι επιλογές και η ανθρωπογεωγραφία, αλλά και η αριθμητική, χωρίς να θέλω να υποβαθμίσω την διαδικασία, έχουν και αυτοδιοικητικά πολιτικά χαρακτηριστικά. Δηλαδή, η συμμετοχή των ανθρώπων έχει και συγκεκριμένα χαρακτηριστικά, γιατί καλή είναι η συνένεση, αλλά όταν επιδεικνύεται με αλφαγιώτα ή αλλάξτε και το τελικό φωνήεν, συνένεση σε διάφορες διαδικασίες μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο, καταλαβαίνετε ότι μια διαφορετική σύνθεση και μια πιο περιορισμένη εκπροσώπηση της παράταξης ενωμένου Μαρούσι, αυτομάτως θα αλλάξει και τους συσχετισμούς. Και δεν είναι μορφή για την παράταξή σας και εσάς προσωπικά, μπορείτε να λειτουργείτε όπως θέλετε, αλλά έχετε δείξει συνένεση σε πλήστα όσα τα ζητήματα που έχει φέρει ως εισήγηση η διοίκηση. Οπότε καταλαβαίνετε ότι εκτιμούν πολύ τους ανθρώπους που προτείνετε, αλλά αλλάζει τους συσχετισμούς και δεν μπορούμε να το δεχτούμε. Θέλω το λόγο, κύριε Σε ό,τι αφορά τώρα τα θέματα του Δημοτικού Συμβουλίου που ψηφίζουμε, προφανώς και έχω ψηφίσει πολλές φορές υπέρ της παράταξης, όπως και εσείς. Και βέβαια και σε θέματα ίσονος σημασίας και ημίζωνος σημασίας. Δεν είναι... Κοιτάξτε, άμα δείτε τις αποφάσεις του Δημοτικού Συμβουλίου, όλοι οι συνδυασμοί σε ορισμένα θέματα είμαστε όλοι θετικοί. Υπάρχει ομοφωνία. Τώρα δεν μπορώ να κάτσω να ξεχωρίσω ποιος έχει πλειοδοτήσει περισσότερο, ας πούμε, στις αποφάσεις του Δημοτικού Συμβουλίου. Για μένα δεν έχει τόσο πολύ μεγάλη σημασία. Σημασία έχει η συμμετοχή στο να παρακολουθεί κανείς από κοντά και πολίτες οι οποίοι δεν συμμετείχαν ποτέ στα δημοτικά πράγματα. Και αυτό δεν έχει αναφορά, ας πούμε, στο ποιος έχει πάρει το μεγαλύτερο ποσοστό ή όχι. Έτσι, απλώς μιλάμε για πολίτες, οι οποίοι αύριο μεθαύριο μπορεί να είναι και στη δικιά σας παράταξη, αύριο μεθαύριο μπορεί να πάνε κάπου αλλού. Δεν έχει σημασία. Σημασία έχει ότι δίνουμε τη δυνατότητα σε κάποιους πολίτες να ενεργοποιηθούν και να ασχοληθούν λίγο με τα κοινά, τα οποία μέχρι σήμερα είναι απόντες. Αυτή είναι όλη η ιστορία. Τώρα από εκεί και πέρα δεν είναι θέμα. Εγώ θα ψηφίσω τους εκπροσώπους, τους άλλους θα θέλαμε να μαθαίνουμε το τι γίνεται στα 2 αυτά όργανα, οπότε δεν τίθεται θέμα. Θέλω το λόγο, κύριε Πρόεδρε. Ο κύριος Μαγιάκης έχει το λόγο. Εγώ συμφωνώ με την πρόταση του κύριου Γαρδέλη. Θέλω να υπενθυμίσω στον κύριο Καραμέρο ότι η παράταξή του είναι υπέρ της απλής αναλογικής
Και άρα, εάν παραμένει συνεπής με αυτή την αρχή, θα πρέπει να κάτσει να υπολογίσει τι ποσοστό έχει πάρει η παράταξή του σε ό,τι αφορά τη μειοψηφία. Δηλαδή, στη μειοψηφία η παράταξη του κυρίου Καραμέρου έχει πάρει από το 65% το 1 τρίτο περίπου. Ή από το 60% έχει πάρει το 25%. Άρα δεν δικαιούται το 100% των θέσεων αυτών στα διοικητικά συμβούλια της ΟΚΕΠΑΔΑ και της ΚΕΔΑ. Εάν λοιπόν θέλει να είναι συνεπής με την απλή αναλογική, τότε όπως και εμείς στην προηγούμενη περίοδο που είμαστε μείζον μειοψηφία επράταμε, μοιράζαμε τις θέσεις ανάλογα με το ποσοστό που είχαμε πάρει σαν μείζον μειοψηφία μεταξύ όλης της μειοψηφίας. Τώρα φαίνεται ότι έχουν επικρατήσει άλλες απόψεις, τα θέλουν όλα για τους εαυτούς τους και αυτό δεν σημαίνει ότι αν δώσουν θέση στην υπόλοιπη μειοψηφία, στην ελάσσονη μειοψηφία, ότι γίνεται καμία συμφωνία να υπερασπίζουμε τις ίδιες θέσεις. Αυτό είναι άσχετο. Δεν γίνεται καμία συμφωνία μεταξύ των παρατάξεων, απλώς επειδή υποτίθεται ότι είναι υπέρ της απλής αναλογικής, τότε θα πρέπει να μοιράσει τις θέσεις με βάση το ποσοστό το οποίο ο ίδιος, η παράταξή του δηλαδή, έχει πάρει στο επίπεδο της συνολικά της μειοψηφίας. Αυτή είναι η θέση μου, καθαρά πολιτική, και πιστεύω ότι θα πρέπει ο κ. Καραμέρος και η παράταξή του να το ξανασκεφτούν και να συμφωνήσουν με την πρόταση του κ. Γαρδέλη. Ευχαριστώ. Κύριε Πρόεδρε, θα ήθελα μία ερώτηση παρακαλώ στον κύριο Γαρδέλη, αν επιτρέπετε. Εννοείται, είναι κουβέντα που κάνετε μεταξύ σας. Απλά... Ωραία. Κύριε Γαρδέλη, θα ήθελα να σας ρωτήσω αν εσείς πρώην φέρετε εδώ αυτή την πρόταση, την ίδια πρόταση κάνατε και στη διοίκηση, η οποία έχει 4 δημοτικούς συμβούλους και 5 πολίτες. Δεν έχω κάνει καμία εισήγηση, καμία πρόταση. Προσέξτε, η διοίκηση έχει 4 δημοτικούς συμβούλους, σας λέω, 4 δημοτικούς συμβούλους και 5 πολίτες. Αν αυτή την πρόταση την κάνατε και στη διοίκηση, αυτό ήθελα να ξέρω. Ευχαριστώ. Δεν σας καταλαβαίνω, για επαναλάβετε. Τι πρόταση να κάνω. Εγώ πήρα μια εισήγηση ότι θα πρέπει να συνεδριάσει η Μίζωνος και η Ελλάσσονη Αντιπολίτευση για να αποφασίσουν για μια μέλη. Το μέλος που θα εκπροσωπεί στο διοικητικό. Μα μην μιλάμε πάνω στον άλλον, Συγγνώμη. Αφήστε με να τελειώσω πρώτα. Λοιπόν, εγώ αυτό κατάλαβα. Αποφασίσουμε σήμερα ποιοι δημοτικοί σύμβουλοι θα συμμετέχουν στον ΟΚΕΠΑΔΑ και στην ΚΕΔΑ, καθώς επίσης και άτομα που είναι πολίτες. Αυτό. Ποια πρόταση, δεν έχω κάνει καμιά πρόταση πουθενά. Να πω απλά για να το καταλάβετε. Είμαστε 11 μελές, τα 9 μέλη είναι της διοίκησης και οι 3, δηλαδή ο κύριος Γιαννακάκος, εγώ και ο κύριος Χάγερ, είμαστε τα λαϊκά μέλη που λέμε. Μαζί με τον κύριο Γιαννέλα. Ωραία. Απλά πράγματα. Οι άλλοι είναι 10. Πόσοι είναι? Αν εκεί ρωτήσατε, αν αντί να βάλουν ένα λαϊκό μέλος. Όχι, δεν ρώτησα. Δεν την παράταξή σας. Αυτό ήθελα να μάθω. Όχι, δεν έχω ρωτήσει. Όχι. Κύριε Σμυρνή, μπορώ να έχω το λόγο? Μπορώ να το ρωτήσω βέβαια και κατά τη διάρκεια που θα ψηφίσουμε. Ας πούμε, αν θέλουν να αλλάξουν κανένα όνομα, δεν έχω κανένα πρόβλημα. Αλλά δεν το έχω κάνει μέχρι τώρα. Ο κύριος Κουκούζας. Παίρνω το λόγο περισσότερο για να απαντήσω στον αγαπητό συνάδελφο του σαφώς, και το ξέρεις πολύ καλά, Λευτέρη, ότι είμαι και εγώ υπέρ της απλής αναλογικής και η παράταξή μας είναι ένα αναλυτικότερο σύστημα από αυτό που επικρατεί αυτή τη στιγμή στην αυτοδιοίκηση. Οι νόμοι τόσο και οι διατάξεις τόσο του Θεοδωρικάκου σαν Υπουργό Εσωτερικών όσο και του Βορύδη σαν Υπουργό Εσωτερικών έχουν διαλύσει πλήρως τη λειτουργία του Δημοτικού Συμβουλίου, έχουν αφαιρέσει κάθε ένας, όχι αντιπροσωπευτικότητας, αλλά και ουσιαστικής λειτουργίας του Δημοτικού Συμβουλίου. Τόσο στην Οικονομική Επιτροπή όσο και στην Επιτροπή Ποιότητας Ζωής περνάνε οι πιο σημαντικές αποφάσεις και εκεί η διοίκηση έχει πλήρη πλειοψηφία. Δεν υφίσταται λοιπόν κανένα αναλογικό σύστημα. Απ' την άλλη, στα δύο αυτά νομικά πρόσωπα, η παράταξη μας θέλει να είναι ασφάλεια στο να έχει εκπροσώπηση. Αυτό επιτυγχάνεται πρώτα απ' όλα με τους δύο τακτικούς δημοτικούς συμβούλους, στους οποίους άλλωστε εάν δώσουμε κάποια θέση αλλάζει και η αναλογικότητα
Και δεύτερον, με τα λαϊκά μέλη, στα οποία προτείνουμε, στα οποία επίσης και για λόγους. Όταν, επειδή οι περισσότερες συνεδριάσεις, ξέρεις πολύ καλά, παρόλο που το έχουμε ζητήσει, γίνεται σε ώρα εργάσιμη, πολλές φορές δεν μπορούν οι δημοτικοί μας σύμβουλοι και τα λαϊκά μέλη να λάβουν μέρος. Γίνεται ένα rotation, προσπαθούμε να παρέμβουμε, αλλά και για λόγους αναλογικότητας πραγματικά κρίνουμε ότι σαν μείζωνα μειοψηφία, δίνοντας κάποια θέση ή κάποιες θέσεις, δεν θα εκφραστεί πάλι η αναλογικότητα, αλλά αντίθετα θα εκφραστεί μια εύνοια προς τις παρατάξεις της ελάσσονος μειοψηφίας, όταν μάλιστα αυτές έχουν πάρει πάρα πολύ μικρά ποσοστά. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Νομίζω ότι καλυφθήκαν οι τοποθετήσεις, έτσι δεν είναι? Μήπως πρέπει να μπούμε σε ψηφοφορία επί της προτάσεως? Κύριε Πρόεδρε, με συγχωρείτε πάρα πολύ. Εγώ αποχωρώ. Επειδή με την πρόταση που έκανε ο κύριος Μπόγδανος, την οποία δεν την είχα σκεφτεί, να σας πω την αλήθεια, θα υποβάλω την πρότασή μου, όπως ακριβώς διατυπώθηκε σήμερα, ενώπιον του Δημοτικού Συμβουλίου. Για να μην υπάρχουν παρεξηγήσεις ότι δεν το είπα στην συμπολίτευση, μήπως και τελικά διαισθανθεί η παράταξη της διοίκησης και αφαιρέσει κάποιον και πει κάποιος άλλος πολίτης από την παράταξη τη δικιά μας. Ωραία, άρα αποχωρείτε και η πρότασή σας δεν ισχύει τώρα, θα τεθεί εν συνόλο στο Δημοτικό Συμβούλιο, έτσι δεν είναι? Ακριβώς. Ωραία. Άρα αποχωρεί ο κύριος Γαρδέλης με τις επεξηγήσεις που μας έκανε και μπαίνουμε στην πρόταση του Ενωμένου Αμαρουσίου, την οποία φαντάζομαι υπερψηφίζουν και οι 10 σύμβουλοι της παράταξης. Και ο κύριος Μαγιάκης, φαντάζομαι, ψηφίζει την πρόταση τη δικιά του, άρα έχουμε 10 ψήφους για τους προτινόμενους στα δύο νομικά πρόσωπα από την παράταξη Ενωμένο Μαρούσι και τον επικεφαλής και τους συμβούλους, και τη μία ψήφο για τους υποδεικνυόμενους από την παράταξη του κυρίου Μαγιάκη. Επομένως, έχουμε τους προτινόμενους. Οι προτινόμενοι είναι, να επαναλάβω, από ο κύριος Γιαννακάκος για τον Οκηπαδά είναι ο κύριος Γιαννακάκος Ηλίας και ο κύριος Μπόγδανος Σπύρος, με αναπληρωματικούς αυτόν τον κύριο Κούκουζα Πέτρο και τον κύριο Κουτσουβέλη Δημήτρη, και μέλη δημότες έχουμε τον κύριο Γιαννέλα Ιωάννη, με αναπληρωματική την κυρία Δρίβα Αφροδίτη, και τον κύριο Χάγερ Κυριάκο, με αναπληρωματικό αυτού την κυρία Ντάντα Παναγιώτα. Καλά τα είπα? Είμαστε εντάξει? Ναι. Επομένως έχουμε και για την ΚΕΔΑ, μισό λεπτάκι, ανοίγουμε το κείμενο λίγο. Πείτε και τα άλλα, κύριε Πρόεδρε, γιατί θα κρατιέμαι να μην πω την απλή αναλογική. Ορίστε. Λέω, πείτε και τα άλλα, γιατί κρατιέμαι να μην μιλήσω για την απλή αναλογική. Προστατεύσε με. Λοιπόν, γιατί κρατιέσαι, κύριε Καραμέρο? Ανοιχτή είναι η συνεδρίαση, ό,τι νομίζεις πες το. Επειδή φαίνεσαι ασυνεπής με αυτά που έλεγες προεκλογικά. Δεν απαντώ στις προκλήσεις σας, κύριε Μαγιάκη. Γενικά δεν απαντώ. Όχι, να απαντήσεις, δεν είναι πρόκληση. Είναι συζήτηση επί της αρχής. Δεν είναι πρόκληση. Με μονοπρόσωπες συλλογικότητες δεν ανοίγω διάλογο. Γιατί πολλές φορές μιλάτε στο πρώτο πληθυντικό, αλλά... Έτσι, μάλιστα. Άρα μετράτε, ας πούμε, τους καθένας ανάλογα με τα ποσοστά τους. Και ευχαριστώ πολύ. Το κατάλαβα, εντάξει. Λοιπόν, και να πάμε και λίγο για την ΚΕΔΑ. Η πρόταση του Ενωμένου Αμαρουσίου που υπερψηφίστηκε από τους συμβούλους είναι ο κύριος Κουτσουβέλης Δημήτριος, με αναπληρώτρια την κυρία Σκενάζη Σάρα, και ο κύριος Καστανάκης Θεόδωρος σαν δημότης, με αναπληρωτή αυτού τον κύριο Κυριάκο Χάγκερ. Καλά το είπα? Είμαστε εντάξει? Ναι. Ωραία. Άρα αλύεται συνεδρίαση. Σε μισή ώρα ξεκινάμε το Δημοτικό Συμβούλιο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν παρόντες. Βοηθήσατε και όλη τη διαδικασία. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε, κύριε Πρόεδρε. Σε λίγη ώρα. Ευχαριστώ. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε. Να μην αργήσουμε, κύριε Πρόεδρε, και στο άλλο. Κάνα δεκάλεπτο, τέταρτο, 20 μισή ώρα, μία ώρα για να ξεκινήσουμε, να το κάνουμε πιο γρήγορα. Ο Πρόεδρος δεν έχει ξεπεράσει το 35 λεπτό. Ποτέ. Το ξέρω.
Παλιά θυμάσαι, ξεκινάγαμε 7 και 4, 7.30. Μα πώς θα έχουμε καταφέρει να αργούμε όταν είμαστε διαζώσεις. Να αργούμε στα email, μα να αργούμε και στην τηλεδιάσκεψη. Αυτό είναι μόνο ελληνικό φαινόμενο. Δεν γίνεται άλλο. Μην τα φτιάχνεις. Γεια. Γεια, καλή συνέχεια. Κώστα, τι έγινε?